μας, γεια σας. Θα ξεκινήσουμε την εκπομπή μας με την κυρία Ζωή Λιοπούλου, αισθητικός. Στη συνέχεια έχουμε καλεσμένη μας την ψυχοθεραπεύτριά μας, την κυρία Μέρη Βλαχάκη. Εν συνεχεία θα μας μιλήσει ο κύριος Παναγιώτης Τσαγκάρης, ιστορικός ερευνητής. Και θα μας μιλήσει και ο κύριος Ηλίας Καπερώνης για νομικά θέματα. Στη συνέχεια θα σας δείξουμε θέματα από την ελληνική μας παροικία. Πάμε να δούμε το πρόγραμμά μας. Σ' αγαπάω γιατί είναι το σώμα σου φωτιά στο κρεβάτι μου. Σ' αγαπάω γιατί έχω την εικόνα των αγγέλων στα μάτια μου. Στο πρόσωπό σου το χαμόγελο σου. Έρωτας, ο απόλυτος έρωτας, ο δικός μας ο έρωτας, η δική μας η αγάπη. Έχω τα μάτια σου για φως στο σκοτάδι μου. Σ' αγαπάω γιατί έχω την ανάσα των χιλιών σου λιμάνι μου. Γλυκό με φύση την ανάπνοη σου. Ο απόλυτος έρωτας, ο δικός μας ο έρωτας, η δική μας η αγάπη. Έρωτας, ο απόλυτος έρωτας. Απόλυτος έρωτας, ο δικός μας ο έρωτας, η δική μας η αγάπη. Έρωτας, ο απόλυτος έρωτας. Μοντπαρνές, 278-2999. Βουαγιάς, Μοντπαρνές,
Μοντπαρνές. Εξυπηρέτηση, οικονομία, ταξιδέψτε με σιγουριά. Με όποια εταιρεία σας αρέσει, για όπου θέλετε εσείς. Voyage Montparnasse. Ελάτε σε εμάς για σιγουριά στο 891 Ogilvy και Wise Μαγωνία. Τηλέφωνο 278 2999. Τηλέφωνο και πάλι 278 2999. Voyage Montparnasse. Super Marché Colfax. Όλα τα special της εβδομάδος από 23 Ιουλίου έως και 5 Αυγούστου. Super Marché. Ελληνικά και Mediterranean προϊόντα για τις νοικοκυρές, τα εστιατόρια, τους παιδικούς σταθμούς και τα γεροκομεία. Colfax 450 688 77 73 3699 Auto Route 440 West Laval. Έχουμε κοντά μας σήμερα την κυρία Ζωή Λιοπούλη, η οποία θα μας μιλήσει για τον κουρκουμά, για το turmeric που λέμε. Ναι, turmeric το λέμε στα αγγλικά, κουρκουμά το λέμε στην Ελλάδα. Ναι, τι είναι, γιατί δεν έχω γνώση από αυτό καθόλου. Είναι ένα μπαχαρικό που προέρχεται, είναι σαν της οικογένειας του τζίτζερ. Είναι ο κροκός της Ινδίας που λέμε. Μάλιστα. Ο κροκός της Ινδίας, εμείς δεν είναι ο κροκός της Ελλάδος ή οδήποτε, αλλά πολλές φορές τον νοθεύουν κάτι έξυπνοι έμποροι. Είναι αυτό που το βάζουν στα φαγητά και γίνονται πιο spices. Ναι, στα φαγητά. Ναι, δεν είναι, ο κουρκουμάς είναι το γνήσιο φυτό, η ρίζα που τη τρίβουν. Είναι ένα πορτοκαλόχρωμα, πορτοκαλί χρώμα, κίτρινο πορτοκαλί που έχει. Δεν είναι το κάρι. Ναι, κατάλαβα, είναι κάτι διαφορετικό. Διαφορετικό, αλλά... σύμμυλα με το κάτι, είναι πολύ πιο υγιεινό. Βοηθάει πάρα πολύ. Είναι κατά το Alzheimer's, κατά το χολυστερίνη, κατά τα θρητικά, βελτιώνει πάρα πολύ καλά. Το έχουν σαν φάρμακο στις Ινδίες, είναι πολύ υγιεινό και πολύ καλό. Εδώ φυσικά δεν είναι μόνο στις Ινδίες πλέον, είναι παντού, το βρίσκουμε παντού στα σούπερ μάρκετ, παντού στις αγορές. Και στην Ελλάδα έχει στις κουζίνες το βάζουν. Το κακό που έχει μόνο είναι ότι όπου το βάλεις και τρίνεις ο τόπος. Πιάνει, αυτό πρέπει να προσέχουμε. Πρέπει να προσέχουμε όπου ακουμπήσουμε ή μαγειρέψουμε αυτό, να μην τρίνεις ο τόπος, γιατί δεν φεύγει εύκολα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Λένε ότι είναι η φυσική κορτιζόνη. Μάλιστα. Εγώ τόσο καλό δεν το ξέρω, είναι. Πρώτη φορά έχει το ακούω. αντιφλεγμονώδη δράση, το οποίο το συμψηφίζουμε την κορτιζόνη. Βοηθάει πάρα πολύ για τους ρευματισμούς, για τα θετικά είναι πάρα πολύ καλό και το έχουν και σαν αλιφές το κάνουν στις Ινδίες και το έχουν, όπως έχουμε εμείς τη ρίγανη, έχουν αυτή τον κουρκουμά. Για την ακμή είναι ένα πάρα πολύ καλό, μπορεί να μίξουμε μια κουταλιά κουρκουμά με λίγο γάλα και να γίνει μια πηχτή μάζα και να το βάλουμε στο πρόσωπό μας. Σιγά σιγά το απλώσουμε και μετά να προσέχουμε πώς το ξεπλένουμε. Γιατί να μην γεμίσει τον τόπο. Αυτό είναι το μόνο που πρέπει να προσέχουμε, γιατί έχει τρινήσει ο τόπος. Να προσέχουμε όταν το αφαιρούμε από την επιδερμίδα μας. Αλλά όμως βοηθάει στις πανάδες, βοηθάει όταν έχεις ακμή, όταν έχεις ορισμένα μαύρους κύκλους στα μάτια. Δίνει στο πρόσωπο μια λάμψη. Εάν προσέξετε, οι Ινδές και η Πακιστάν, παντού σε όλα αυτά τα μέρη το χρησιμοποιούν πιο πολύ σαν φάρμακο, όπως έχουμε εμείς άλλα. Τη γιαούρτι, το λάδι, το μέλι, έχουν το κουρκουμά. Είναι το φάρμακό τους. Στην Αγιουβέρδα το χρησιμοποιούν πάρα πολύ σαν φάρμακο. Δηλαδή μπορούμε να πούμε, το χρησιμοποιούν όχι μόνο για τη γεύση, για το χρώμα, αλλά και σαν φάρμακο. Είναι κάτι το καλό το οποίο βοηθάει και δίνει μια δύναμη στο σώμα. Είναι μια βιταμίνη που να πεις, μια ενέργεια τους δίνει. Αλλά αποτιμούσα σε εμάς που το χρησιμοποιούμε το Σαββατοκύριακο, όταν έχουμε ελεύθερο χρόνο, να κάνουμε τη μασκούλα μας με προσοχή, γιατί
γιατί δεν θέλαμε να κάνουμε κάτι βιαστικό και να δούμε γύρω Όλο κίτρινο. και μετά να απογοητευτούμε και να το χρησιμοποιήσουμε. Αλλά βοηθάει, δοκιμάστε, πρώτα στα χέρια, που όταν οδηγάμε ή με πολική, έχουμε τις μαύρες κύκλους και βάλουμε το κουρκούμα και με λίγο μέλι και με λίγο λεμονάκι κάνουμε ένα ωραίο μείγμα, το βάλουμε, το αφήσουμε για λίγη ώρα και το ξεπλύνουμε και το κάνουμε 2-3 φορές, θα δείτε ότι αυτές οι μαύροι κύκλοι θα φεύγουν σιγά-σιγά. Αφού πιστείτε, βάλτε και στο πρόσωπό σας. Μάλιστα. Είναι κάτι το καλό και κάτι που πρέπει να το χρησιμοποιούμε στην κουζίνα μας, ας είναι λίγο άγνωστο, να γίνει λίγο γνωστό. Ήταν άγνωστο. Εγώ στο είπα από την αρχή. Πρώτη φορά το βλέπω και το ακούω. Για να μην ειλικρινής. Δεν τρως ειδικά φαγητά. Όχι, γιατί έχω πρόβλημα με το στομάχι μου και δεν τρώω καθόλου. Αλλά κάνει καλό όμως, μην το δοκιμάσεις. Καλό. Θα το δοκιμάσω. Ναι. Σε εμπιστεύομαι πάντα, το ξέρεις. Ευχαριστώ πολύ, Ζωή. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Έχουμε κοντά μας την κυρία Μέρη Βλαχάκη, ψυχοθεραπεύτρια. Να σε καλησπερίσω, Μέρη μου, καλά είσαι? Καλησπέρα, Κυριακή, καλά είμαι, εσύ τι κάνεις? Μια χαρά, εσύ. Μπράβο. Σήμερα θα μας μιλήσεις για τη ζήλια ανάμεσα στα αντρόγυνα ζευγάρια. Ναι. Θα μας πεις τι γίνεται. Ναι, η ζήλια είναι ένα από τα πιο κοινά συναισθήματα του ανθρώπου. Είναι μια αντίδραση που συμβαίνει όταν υπάρχει αληθινή ή και φανταστική απειλή σε μια σχέση. Το συναίσθημα είναι προβλεπτικό, είναι βασισμένο πάνω στο φόβο ότι θα χάσεις τον σύντροφό σου. Και διατηρείται από την αβεβαιότητα. Μπορεί να συμβεί ξαφνικά όταν ο ένας από τους δύο συμπεριφέρεται με έναν τρόπο που κάνει τον άλλον να νιώθει προδοσία. Και έτσι, για να διαχειριστεί το άγχος, μπορεί ο άλλος να απομακρυνθεί, να είναι περίεργος, επιθετικός και αγέλαστος. Και ο άλλος, μάλιστα, θα απομακρυνθεί. Και έτσι έχουμε ένα ζευγάρι που ο ένας δεν εμπιστεύεται και ο άλλος απομακρύνεται. Και όλο αυτό μπορεί να ξεκινήσει από μία αντίδραση που είναι υπερβολική και μπορεί να δημιουργηθεί συναισθήματα που είναι πολύ αρνητικά μέχρι και τη βία. Μάλιστα. Υπάρχει, Μαρία μου, διαφορά στα δύο φύλλα? Υπάρχει διαφορά. Ιστορικά οι γυναίκες Θεωρούντουσαν. Ναι, ακριβώς, ναι, η περιουσία των αντρών. Και έτσι και ακόμη και σήμερα, εάν ο άντρας υποψιαστεί την απιστία, φοβάται ότι χάνει κάτι που είναι δικό του. Και αν φοβάται ο άντρας ότι χάνει κάτι που είναι δικό του και επίσης ότι χάνει την επερηφάνειά του, η αντίδραση μπορεί να είναι πολύ επιθετική. Οι γυναίκες ιστορικά ήταν πιο πολύ εξαρτωμένες. Και ακόμη σήμερα πολλές φορές. Και έτσι ο φόβος, η ζήλια σχετίζεται με το φόβο ότι θα χάσουν την ασφάλεια για τους ίδιους και για τα παιδιά τους, για την οικογένεια. Και έτσι υπάρχει μία διαφορά. Υπάρχει φυσιολογική και παθολογική ζήλια? Υπάρχει μία διαφορά. Η φυσιολογική ζήλια είναι κάτι που είναι μία αντίδραση, που το συναίσθημα είναι προς στιγμή. Αυτή είναι φυσιολογική η ζήλια. Η παθολογική ζήλια χαρακτηρίζεται από φόβους και αιμονές. Και κάτι που είναι πιο προβληματικό είναι αυτό που λέμε το σύνδρομο του Οθέλου. Αυτή η ζήλια χαρακτηρίζεται από παραμόρφωση, από παράνοια και από παρέστηση. Το άτομο που πιστεύει ότι υπάρχει ένα τρίτο άτομο, ότι υπάρχει απιστία άσχετο αν υπάρχουν αποδείξεις για το αντίθετο. Και έτσι είναι πολύ προβληματικό. Υπάρχουν και κάποια συμπτώματα για τη παθολογική ζήλια. Κατηγορούν τον σύντροφο ότι κοιτάει κάποιον άλλον, ότι δίνει σημασία σε κάποιον άλλον συνέχεια. Συνέχεια ζητάει πού είναι και με ποιον. Ψάχνουν τα πράγματά τους, τα ρούχα τους, τα κινητά τους, τα computers, τα πάντα. Τα πάντα. Ναι. Προσπαθούν να απομονώσουν τον σύντροφό τους και πολλές φορές απειλούν ότι θα κάνουν κακό στον εαυτό τους ή σε κάποιον άλλον. Και αυτά είναι κάποια συμπτώματα. Να σε ρωτήσω καμιά τελευταία ερώτηση. Σε μια σχέση για να φύγει ζήλια, τι γίνεται? Φεύγει καταρχήν ή... Εάν είναι παθολογική η ζήλια, λίγο προβληματικό είναι. Αλλά το ζευγάρι μπορεί να έχει κάποια πράγματα που μπορεί να βοηθήσει σε τέτοια κατάσταση. Πρώτον, να υπάρχουν καθαρά όρια γύρω στο ζευγάρι.
πόσο θα αφήσουν την παρέμβαση από τους άλλους, από την οικογένεια, από τους φίλους, από τη δουλειά, από τα παιδιά κτλ. Πρέπει να υπάρχουν κάποια όρια. Ωραία, κατάλαβα. Κάτι άλλο πολύ σημαντικό, πρέπει να υπάρχει ισορροπία ανάμεσα στην ασφάλεια και ελευθερία. Μια καλή ισορροπία βοηθάει πάρα πολύ. Και τελικά, αυτό που έχουμε πει πάρα πολλές φορές, είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να διαχειριστούμε την αβεβαιότητα. Είναι κάτι που είναι πίσω από πάρα πολύ άγχος συνήθως. Και Δημιουργεί άγχος. Ναι, πολλά προβλήματα. Δεν μπορούμε να διαχειριστούμε την αβεβαιότητα. Και όλοι ξέρουμε ότι όπου υπάρχει αγάπη, μπορεί να υπάρχει και η απώλεια, και η απιστία, και η απόρριψη, και ο χωρισμός και ο θάνατος. Είναι κάτι που πρέπει να διαχειριστούμε. Πολύ ωραία, Δύσκολο, πολύ σημαντικό. αλλά... Δύσκολα Ναι, αυτά τα ναι. πράγματα, αλλά Ναι. είναι μες στη ζωή. Ακριβώς. Τι να κάνουμε. Yeah. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Και εγώ Μέρη μου, για τις ευχαριστώ πάρα συμβουλές σου. πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Φίλοι μας, γεια σας. Έχουμε κοντά μας, όπως και κάθε εβδομάδα, τον κύριο Παναγιώτη Τσαγκάρη. Να σας καλησπερίσω, κύριε Τσαγκάρη, τι κάνετε? Καλησπέρα σε εσάς και στο ακροατήριο. Ευχαριστούμε. Θα μας συνεχίσετε, όπως μας είχατε πει, για τα γραπτά ευρήματα. Ακριβώς. Ναι. Τα οποία γράφονται μέσα στην ελληνική γραμματεία. Ωραία. Για να το συνδέσω με τα προηγούμενα, είχαμε πει ότι πολλά υπτάμενα οχήματα κυκλοφορούσαν στους ουρανούς στην εποχή εκείνη και το τελευταίο μάλιστα γραπτό κείμενο που υπάρχει ήταν οι Διόσκουροι, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν υπτάμενα οχήματα για να πηγαίνουν σε διάφορα μακρινά μέρη. Μάλιστα. Τώρα βλέπουμε τον Ποσειδώνα να κάνει ένα δώρο στους Πέλοπες, ένα υπτάμενο όχημα που διέθετε και τροχούς για προσγείωση. Το καταπληκτικό είναι ότι αυτό το όχημα πετούσε και πάνω από τη θάλασσα, πάνω από το νερό, χωρίς φυσικά να βρέχεται. Ο ύπαρχος περιγράφει ένα λαμπερό φωτεινό όχημα που διάγραφε κύκλους στον Αθηναϊκό ουρανό. Μάλιστα. Πότε συνέβη αυτό, κύριε Αυτό Παναγιώτη? συνέβη, καταπληκτικό γεγονός, που έλαβε χώρα το 460 π.Χ. Ωραία. Σε συζήτηση ή διάλογο που είχε ο Πλάτωνας, γίνεται λόγος για μια υπτάμενη φυλή, ανθρώπινη φυλή, που διέθεταν φτερά και είχαν την ικανότητα να πετούν στον αέρα. Ποια ήταν τώρα αυτή η φυλή? Το ερώτημα αυτό γεννάται. Μήπως ήταν ελληνική φυλή? Τώρα τα συμπεράσματα, για να μην περαυτολογούμε εμείς ως Έλληνες που τα κατέχουμε όλα, διάβασα στο 5ο της Ιλιάδας και θα σας το αναφέρω συγκεκριμένα. Εκεί στο 339-340 διαβάζουμε το εξής καταπληκτικό. Μέσα, λέει, στο σώμα των Ελλήνων κυλά μια θεϊκή ουσία που λέγεται η χώρ, και τούτο διότι οι Έλληνες είναι γη θεών των Εν. Σε ένα άλλο σημείο της Ιλιάδος, στο 745, αναφέρεται το άρμα της θεάς Αθηνάς και μάλιστα της Παρθένου Αθηνάς που πετούσε. Οπότε το ερώτημα είναι, τι όχημα άραγε να ήταν αυτό που πετούσε? Στο θ' κεφάλαιο αναφέρει το άρμα του Δία που πετούσε. Όμως ο απλός κόσμος που τα έβλεπε αυτά τα οχήματα να πετούν στον ουρανό δεν μπορούσε να κατανοήσει με ποια δύναμη τραβούσαν το όχημα αυτό και έλεγαν, μάλιστα αναφέρεται αυτό, ότι μάλλον άλογα θα μπορούσαν, αυτά είχαν την μυϊκή δύναμη να σέρνουν ένα τόσο μεγάλο όχημα υπτάμενο. Στο 5ο κεφάλαιο πάλι αναφέρεται επίσης και το όχημα, το άρμα της Ήριδος. Στο ίδιο κεφάλαιο, στο 720 έως 731, περιγράφει το επτάμενο άρμα της Ήρας ότι είχε χάλκινα καλώδια και ακτινωτούς τροχούς. Και το πιο παράδοξο, στο ίδιο κεφάλαιο 748-749, διαβάζουμε πως κατά την έξοδο της Ήρας με το άρμα της άνοιγαν οι πύλες του ουρανού. Το πιο εντυπωσιακό ήταν ότι όταν προσγειώνονταν στη γη τα δέντρα έγερναν. Τι εννοείται δηλαδή τα γέντα? Αυτό μπορούμε να το κατανοήσουμε στη σημερινή εποχή, όταν βλέπουμε τα ελικόπτερα να προσγειώνονται κοντά εκεί που υπάρχει δάσος και δέντρα. Βλέπουμε την ορμή που στέλνει η προπέλα του ελικοπτέρου, τον αέρα προς τα κάτω, πραγματικά τα κλαδιά γέρνουνε. Εκτός της Ιλιάδος, στην Οδύσσεια αναφέρεται πως όταν η Αθήνα μετακινείται σε κοντινές αποστάσεις έβαζε χρυσά πέδιλα και διέσχιζε τις θάλασσες και τις στεριές.
Αυτό δείχνει ότι δεν χρησιμοποιούσαν μόνο μεγάλα διαστημικά οχήματα την εποχή εκείνη, χρησιμοποιούσαν πιο μικρές και απλούστερες υπτάμενες συσκευές όπως τα χρυσά της πέδιλα. Κατάλαβα. Τώρα, ο Ερμής χρησιμοποιεί πάλι στο ίδιο κεφάλαιο 41 έως 60 τα χρυσά πέδιλα προκειμένου να μεταβεί στη γη της Ωγυγίας. Και επειδή τώρα αυτά τα θέματα είναι, όπως είπα, είναι μεγάλα, στην επόμενη ομιλία θα αναφερθώ ακριβώς τι έκανε ο Ερμής στην Ωγυγία και σε ποια μέρη πετούσε ακριβώς. Πολύ ωραία, κύριε Παναγιώτη. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά μέχρι την ερχόμενη εβδομάδα. Γεια σας, έχουμε κοντά μας σήμερα, όπως και κάθε εβδομάδα, τον κύριο Ηλία Καπερώνη, που σήμερα θα μας συμβουλέψει σε περιπτώσεις όταν βγαίνουμε έξω και πίνουμε και οδηγάμε. Τι κάνετε? Καλά, να σας καλησπερίσω, είστε καλά? Πολύ καλά. Ζέστη μας έπιασε, πολύ Ωραία ξαφνικά, καλά είναι. Θα μας πείτε κάτι το οποίο σε όλους μας τυχαίνει, πάμε σε γάμους, πάμε σε εκδηλώσεις, να πιούμε. Τι γίνεται άμα μας πιάσει η αστυνομία και έχουμε πιει λίγο παραπάνω? Το πρώτο κύριο, όταν σταματήσει η αστυνομία, πρέπει να έχει ένα λόγο. Γιατί δεν οδηγούσε καλά, ότι πέρασε στη γραμμή, έκοψε κάποιον. Δεν μπορεί να σταματήσει έτσι χωρίς λόγο. Σωστά. Πάντα. Ή καμιά φορά δεν κάνει κάτι ξαφνικό για αλκοτέστ. Το κάνουν, αλλά είναι παράνομο. Αυτό είναι παράνομο. Μάλιστα. Αλλά όταν σταματήσουν και πες παράδειγμα τα έχεις πιει, είναι καλύτερα να κάνεις το χαζό και να πεις με σταματάτε για ποιον λόγο. Για ποιον λόγο με σταματάς? Σταματάμε ρουτίνα. Συγγνώμη, ρουτίνα δεν σταματάνε. Για ποιον λόγο? Πρέπει να ρωτήσεις πάντα για ποιον λόγο. Και άμα σου πεις σταματάμε γιατί νομίζουμε ότι είσαι μεθυσμένος ή νομίζουμε ότι έρχονται κοντά στο παράθυρο να μυρίσουν μέσα. Και άμα νομίζουν αυτοί με τη μυρωδιά ότι υπάρχει λόγος, θα σου πούνε σε σταματάμε λόγος ότι πιστεύουμε ότι τα έχεις πιει για το αλκοόλ. Τώρα, όταν σου πούνε σταμάτα για το αλκοόλ και φύσα στην μπαλουνίτσα, που λέμε, την μπαλούνα, τι θα κάνετε? Θα φυσήκτε εάν σας πούνε φυσήκτε εδώ πέρα, θα φυσήστε, θα πάει πάνω από 80 μιλιγκράμμς στο μιλιλίτρο, δηλαδή το πόντο 0,8 γραμμάρια ή 80 μιλιγκράμμς. Εννοεί αυτό ότι αν τα έχεις ξεπεράσει, και δεν είναι πολύ, νομίζω μερικοί επειδή είναι μεγάλοι, δηλαδή εύσωμοι και έχουν πει μόνο 2 μπύρες, ότι μπορεί να μην περάσει, αλλά το αλκοόλ πάει με τη μισή ώρα. Δηλαδή πρέπει να έχει περάσει ένα μεγάλο διάστημα για να έχει φύγει από τον... για να έχει εξαλειφθεί από τον οργανισμό. So, τι γίνεται πολλές φορές και 2 μπύρες, πες ότι σε μία ώρα έπιες 2 μπρίτσες, δεν είναι τίποτα το σπουδαίο. Μπορεί να οδηγήσεις, όλα εντάξει, αλλά επειδή μέσα στο μεσίνι λέει έχεις ξεπεράσει, δεν έχεις το δικαίωμα αμέσως. Πρώτον. Δεύτερο, ο κόσμος καμιά φορά αντί να έχεις πιει, μπορεί να έχεις πάρει φάρμακα. Είσαι υπεύθυνος. Μπορεί να έχεις πάρει ένα φάρμακο, ήσουν άρρωστος και είπες κάτι χαπάκια και αυτά τα χαπάκια σε κάνουν λιγάκι να κοιμάσαι, Benadryl, παράδειγμα, ή τα έχεις καπνίσει, καμιά μαριχουάνα, τίποτα. Αυτό είναι πάλι το ίδιο πράγμα. Μπορεί να σταματήσει και αν δεν βρουν ότι έχεις πιει, να το μυρίσουν, θα σε ρωτήσουν να δώσεις αίμα και δεν έχεις το δικαίωμα. Αν πεις όχι, τι γίνεται ότι αμέσως ο νόμος λέει είσαι ένοχος. Ο νόμος είναι ότι δεν μπορεί να πεις όχι. Αλλά πες, παράδειγμα, εσύ η θρησκεία σου, αν είσαι από μια θρησκεία που λέει δεν δώνουμε αίμα εμείς. Μπορείς να πας στο δικαστήριο και να πεις λόγω αυτούς τους λόγους θρησκευτικούς. Υπάρχει θρησκεία δηλαδή που λέει δεν δώνουμε αίμα? Ναι, υπάρχει. Και δεν είναι. Για τους καινούριους οδηγούς, δηλαδή οδηγούς που είναι καινούριοι κάτω από 2 χρόνια ή κάτω από 22 χρονών, 21 χρονών, είναι 0. Δηλαδή, όταν πας στην μπαλούνα πρέπει να είναι 0. Να μην έχουν βγει τίποτα. Ούτε πόντο 0,1. Μέχρι πόσο χρονών είπατε είναι αυτό? 22. Μέχρι στα 22. Ή καινούριοι οδηγοί που έχουν άδεια που λένε probationary προς στιγμής ή αυτοί που είναι μαθητές. 0, δηλαδή χάνουν την άδεια τους. Πες παράδειγμα, τα έχεις πει και θέλει να κοιμηθείς λιγάκι, να φύγει αυτό το πρόβλημα.
πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός. Γιατί η προσεκτική. Δηλαδή, δεν μπορεί να είσαι στο αυτοκίνητο, να τρέχει ανοιχτό και να κοιμάσαι μέσα. Αν έχεις πιει. Αν είσαι κουρασμένος, μπορείς. Άμα έχεις πιει, το καλύτερο θα είναι και πες ότι είναι χειμώνα, γιατί εδώ έχουμε πολύ χειμώνα. Τα έχεις πιει, δεν θέλει να πας να κοιμηθείς σε κανένα χοτέλ, τίποτα, και θέλει να κοιμηθείς στο αυτοκίνητο για ένα μικρό διάστημα, το οποίο είναι κίνδυνο με τον αέρα. Θα είναι καλά να το ξεκινήσεις, να βάλεις θέρμανση, να ανοίξεις λιγάκι το παράθυρο, αλλά να είσαι στην πίσω καρέκλα. Α, στην πίσω καρέκλα, όχι στην μπροστά. Ναι, μπορεί να κερδίσεις. Αλλά και πάλι, αν έχεις πει και είσαι μέσα στο αυτοκίνητο και είσαι, πες παράδειγμα, είναι δικό στο αυτοκίνητο, δεν μπορεί να πεις είναι άλλος εγώ κοιμάμαι εδώ και περιμένω τον οδηγό, άλλο θέμα αυτό. Αλλά αν είναι δικό στο αυτοκίνητο και είσαι μέσα και τρέχει ή δεν τρέχει, αλλά είσαι στη θέση, μπορεί να βρεθείς ότι οδηγάς με κάποια πράγματα που χωρίς να οδηγάς. Δεν τα ξέραμε αυτά. Ναι, ο νόμος λέει αυτό. Και όταν χάνεις αμέσως, αν σε βρουν ότι τα έχεις πει, σου παίρνουν το αυτοκίνητο μέχρι 30 μέρες και σου παίρνει την άδεια, η αστυνομία μπορεί να σου πάρει την άδεια για 90 μέρες. Και άμα είναι η πρώτη φορά και σε βρουν ένοχο ότι είσαι guilty, χάνεις 3 χρόνια την άδεια σου και εάν έχεις χτυπήσει κάποιον μεθυσμένος, μπορεί να πας, πολύ σοβαρό, μπορεί να πάρεις 1 με 3 χρόνια φυλακή, 120 ημέρες φυλακή και μετά το λιγότερο είναι 5. Αν όχι σκοτώσεις, αλλά ή σκοτώσεις ή χτυπήσεις κάποιον, μπορεί να φας και 10 χρόνια φυλακή. Όπως είδαμε τελευταία στα νέα με μια γυναίκα που έκανε ένα μικρό τέτοιο. Αλλά ο οδηγός που έχει πιει μπορεί να πάει φυλακή. Όχι μόνο για μια βραδιά, άμα είναι η δεύτερη φορά. Είναι πράγματα που δεν τα ξέραμε, δηλαδή με τις θέσεις να κοιμάσαι, όχι μπροστά, πίσω και αυτά. Επομένως, να συμβουλεύσουμε τους τηλεθεατές μας, όπου πηγαίνουν, καλύτερα να οδηγάει κάποιος άλλος, αν θέλουν να πιούνε, για να είναι safe. Και ένα ταξί, ναι. Και ένα πιωτό να πάρεις, ανάλογα τη στιγμή που σε σταματήσανε. Σωστά, αυτό είναι. Γιατί αν δεν έχει περάσει το μισάωρο που λέτε, θα είναι. Πόντο 0,8. Θα σε πιάσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Καπερώνη. Πολύ οι συμβουλές σας πάντα σε όλα τα θέματα είναι τέλειες. Να είστε καλά. Γεια σας. Αυτή την εβδομάδα βρεθήκαμε στο Atomic Restaurant στο Λαβάλ για να σας δείξουμε μερικά στιγμιότυπα από την εκδήλωση που έγινε εκεί προς ενίσχυση των παιδιών με ειδικές ανάγκες για τον οργανισμό Games for Hope. Οι οργανητές της εκδήλωσης αυτής ήταν η κυρία Παναγιώτα και ο κύριος Νεκτάριος. Ας παρακολουθήσουμε όμως λίγα λεπτά από την εκδήλωση αυτή.
ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε για ακόμα μία φορά. Σας ευχόμαστε μέχρι την ερχόμενη εβδομάδα να είστε από όλους εμάς όλοι καλά.